Τι όνειρο είδες? Το όνειρό μου ήταν να είχα πάει με τη Μελίνα σε ένα μαγάζι. Η Μελίνα να είχε αγοράσει ένα τηλεσκόπιο και εγώ να είχα αγοράσει ένα φακό. Και μετά να μου είπε, σε βλέπω. Σε κοιτούσε μέσα από το τηλεσκόπιο. Κοίταζες εσύ μέσα από το τηλεσκόπιο στον ύπνο του Ορέστη? Όχι. Ενδιαφέρον. Μήπως να πούμε το Άγιο Βασίλη να φέρει ένα τηλεσκόπιο? Ναι. Όχι, εγώ θα πάρω Star Wars. Τι θα πάρεις? Στο Lego, θα πάρω Star Wars. Star Wars, στα Lego. Ωραία. Εγώ θα πάρω τηλεσκόπιο. Α, εσύ θα πάρεις τηλεσκόπιο? Μάλιστα. Επιτέλους. Επιτέλους. Πέρασε. Λοιπόν, 3, 2, 1, ρίξτε τις. Βούρες! Ωραία.